Τα έβγαλα από το φούρνο, τα μούφιν, μετά από 30 λεπτά σε 170 βαθμούς. Όπως βλέπετε έχουν φουσκώσει, έχουν γίνει υπέροχα. Είναι πολύ καλά από ποιότητα. Είναι ό,τι πρέπει για ανθρώπους που ασχολούνται σοβαρά με τον αθλητισμό και θέλουν ένα ωραίο γλυκό, νόστιμο από γεύση, αλλά και πολύ καλό για το σπορ που κάνουν. Μπορεί να το πάρει μαζί του κάποιος με το ποδήλατο, να το βάλει σε ένα αλουμινόχαρτο και με την προπόνηση να το ξετυλίξει όταν θα σταματήσει να κάνει διάλειμμα, να το φάει, να πιει λίγο νεράκι και να συνεχίσει την προπόνησή του, ενώ έχει φάει κάτι πολύ υγιεινό που θα τον κρατήσει να κάνει το λιγότερο 1,5 με 2 ώρες ακόμα προπόνηση, χωρίς να έχει το υπερβολικό η ζάχαρη ότι πάει ψηλά και μετά ξαναπέφτει, αλλά πηγαίνει σιγά σιγά προς τα πάνω και μένει σταθερή η ζάχαρη στο αίμα. Λοιπόν, άμα έχω κάποια άλλη συνταγή θα σας αφήσω να το δείτε και αυτό. Τώρα αυτό ήταν για σήμερα, γίναν όλα λίγο γρήγορα γιατί το είχα υποσχεθεί στον Αλέξανδρο τον Ιωαννίδη, το φίλο μου, τον ποδηλάτη. Και να, με αυτή τη διατροφή κάνω τις προπονήσεις μου και εγώ και ο Αλέξανδρος ο γιος μου που είναι πρωταθλητής χρονομέτρησης φέτος στην Ολλανδία και πέρσι πρόπερσι πρωταθλητής δρόμου. Αυτή είναι η συνταγή μας για μούφιν παραδοσιακά για αθλητές. Καληνύχτα.